σημαντικό για μας. Your country, your personal position, να ενημερωθούμε για την θέση της χώρας σας, αλλά και την προσωπική σας θέση για το μέλλον της Υπήρου μας, το μέλλον των θεσμικών μας οργάνων, το Κοινοβούλιο που είναι η καρδιά της δημοκρατίας, θέλει μαζί με τους ηγέτες των ευρωπαϊκών κρατών να αναπτύξει μια συζήτηση ανοιχτή για το μέλλον μας. Σήμερα όμως είναι μια μέρα πολύ δύσκολη για όλους στην Ευρώπη. Εχθές ένας εγκληματίας φώνευσε 3 Ευρωπαίους πολίτες και τραυμάτισε 12 πολίτες της Ευρώπης στο κέντρο της πόλης του Στρασβούργου. Στην πόλη που εδρεύει το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, στην πόλη που συμβολίζει την ειρήνη, στην πόλη που σημαίνει σηματοδοτεί τα σύνορα μεταξύ της Γαλλίας και της Γερμανίας. Επίθεση εγκληματική, επίθεση κατά της ειρήνης, επίθεση κατά της δημοκρατίας, επίθεση κατά του μοντέλου ζωής μας. Οφείλουμε να αντιδράσουμε πράττοντας ακριβώς το αντίθετο από αυτό που επιδιώκουν εκείνοι που θέλουν να πληγώσουν τη δημοκρατία. Πρέπει να συνεχίσουμε την πορεία μας. Δεν πρέπει να αλλάξουμε τις συνήθειές μας. Και γι' αυτό εχθές συνεχίσαμε να εργαζόμαστε μέσα στην Ολομέλεια. Ολοκληρώσαμε τις εργασίες μας τα μεσάνυχτα και σήμερα είμαστε εδώ για να συνεχίσουμε. Γιατί? Parce que la force. Γιατί? Γιατί η δύναμη της ελευθερίας και της δημοκρατίας πάντα θα πατάσει τη βία του εγκλήματος και της τρομοκρατίας. Είμαστε στο πλευρό των οικογενειών των θυμάτων. Χθες το βράδυ έλαβα μήνυμα αλληλεγγύης προς το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο από πλευράς του Προέδρου της Γαλλικής Δημοκρατίας, του κυρίου Μακρόν. Επίσης δέχτηκα πολλά τηλεφωνήματα από επικεφαλής και υπευθύνους των Ευρωπαϊκών Θεσμικών Οργάνων και των οργανώσεων. Το Κοινοβούλιο είναι η καρδιά της δημοκρατίας, όπως είπα, και εμείς, εργαζόμενοι, προσπιζόμαστε τη δημοκρατία. Χθες είχαμε τη συζήτηση για τη δημοκρατία. Σήμερα θα ψηφίσουμε κείμενο ψηφίσματος για τα αποτελέσματα των εργασιών της Επιτροπής για την Αντιμετώπιση της Τρομοκρατίας. Στις 12 το μεσημέρι θα σας καλέσω όλους σε ενός λεπτού σιγή, σε ένδειξη αλληλεγγύης, με τα θύματα. Δυστυχώς υπάρχουν τραυματίες των οποίων κινδυνεύει η ζωή, βρίσκονται στα νοσοκομεία ακόμα σε κρίσιμη κατάσταση. Είμαστε στο πλευρό της Γαλλίας. Χώρας που έχει δεχτεί πολλές επιθέσεις μετά το Παρίσι και άλλες πόλεις, τώρα και στο Στρασβούργο. Ως Ευρωπαίοι πολίτες όμως, ως εκπρόσωποι των 500 εκατομμυρίων Ευρωπαίων, εμείς θα δώσουμε απάντηση συζητώντας για την Ευρώπη, την οποία βεβαίως πρέπει να αλλάξουμε, αλλά όχι να την καταστρέψουμε. Και είναι ο μόνος τρόπος αυτός να αποδείξουμε ότι η δύναμη που κερδίζει απέναντι στην βία είναι η δύναμη της Ευρώπης, η δύναμη που μας προστατεύει. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πολύ. Έχετε το λόγο για τη σημαντική αυτή συζήτηση.
Πρόεδρε του Ευρωκοινοβουλίου, κυρίες και κύριοι μέλη του Ευρωκοινοβουλίου, allow me first to condemn in the strongest terms the terrorist attack that took place yesterday. Τη τρομοκρατική επίθεση που έλαβε χώρα εχθές στο Στρασβούργο. Εκφράζω τα βαθύτατα συλληπιτήρια μου και τη συμπαράστασή μου προς τις οικογένειες και επιθυμώ ταχεία και πλήρη ανάρρωση για τους τραυματίες. Η τρομοκρατία αποτελεί μία από τις σοβαρότερες απειλές για την ειρήνη και την ασφάλεια της Υπήρου μας. Δεν θα πρέπει να επιτρέψουμε να κυριαρχήσουν ο φόβος και ο τρόμος. Θα πρέπει να εντείνουμε τις προσπάθειές μας έτσι ώστε να εκριζώσουμε αυτό το. Είδε χθες φαινόμενο. Για μένα, κύριε Πρόεδρε, αποτελεί μεγάλη τιμή η ευκαιρία που έχω να απευθύνομαι στην Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Παρουσία των Προέδρων των Ευρωπαϊκών Θεσμικών Οργάνων ενώπιον των Ευρωπαίων πολιτών και να έχω την ευκαιρία να σας παρουσιάσω τις σκέψεις μου, τις ιδέες μου, αλλά κυρίως το όραμά μου για το μέλλον της Ένωσης. Και το πράττω, κυρίες και κύριοι, με πλήρη συνείδηση ότι απευθύνομαι στο θεσμό και σύμβολο, αν θέλετε, την καρδιά της δημοκρατικής Ευρώπης, όπου ενσαρκώνονται οι διαχρονικές αρχές και αξίες που διαποτίζουν το γίγνεσθε της μεγάλης κοινής ευρωπαϊκής οικογένειας. Αποτελείται ως Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ένα από τους βασικότερους πυλώνες και συντελεστές διασφάλισης της δημοκρατικής λειτουργίας της Ένωσης, γι' αυτό και ο ρόλος σας είναι και θα παραμείνει καθοριστικός. Κυρίες και κύριοι, για την Κύπρο και τον λαό της, η ένταξή της στην Ευρωπαϊκή Ένωση το 2004 ήταν επισφράγισμα ενός ευρωπαϊκού προσανατολισμού αλλά και μιας ταυτότητας χιλιετηρίδων. Στηρίχθηκε στεναρά από τους Κυπρίους, όχι μόνο ως πηγή σταθερότητας και προοπτική ευημερίας, αλλά και ως ενδυνάμει καταλύτης στις διαρκείς προσπάθειες για επανένωση και εδραίωση της ασφάλειας και της ειρήνης στη χώρα μου. Θέλω να τονίσω πως Ελληνοκύπροι και Τουρκοκύπροι ταύτισαν το 2004 το δικό τους μέλλον με το μέλλον της Ευρώπης, με την πεποίθηση πως σύντομα οι ίδιες συνθήκες ομαλότητας, ειρήνης και ασφάλειας που επικρατούν στα υπόλοιπα κράτη-μέλη θα επικρατούσαν και στην πατρίδα μας. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, η σημερινή Ευρώπη θεμελιώθηκε πάνω στην φρίκη δύο παγκοσμίων πολέμων ως αποτέλεσμα συλλογικής συνείδησης και ευθύνης τολμηρών ηγετών που πίστεψαν στη συνεργασία και στην ενότητα. Στόχος τους υπήρξε η οικονομική συνεργασία καταρχήν, αλλά στην μετεξέλιξη η διασφάλιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, του κράτους δικαίου, της ευημερίας και της ασφάλειας των πολιτών μέσα από την οικονομική ενοποίηση και την εγκαθίδρυση των τεσσάρων βασικών ελευθεριών. Για την επίτευξη αυτών των στόχων, με συλλογική, σκληρή δουλειά και εργασία αναδείχθηκε η Ένωση ως το πιο αξιόλογο μοντέλο ειρήνης και ευημερίας της σύγχρονης ιστορίας. Ένα μοντέλο που πρέπει να διαφυλάξουμε αλλά και να ενισχύσουμε. Και είναι πραγματικά με μεγάλη αγωνία που παρακολουθούμε τις τελευταίες εξελίξεις και τάσεις που τείνουν να κλονίσουν την ενότητα που για χρόνια διέκρινε την Ένωση. Εξελίξεις και τάσεις όπως η αποχώρηση ενός κράτους μέλους από την Ευρωπαϊκή Ένωση, κλείσιμο συνόρο κατά παράβαση της συνθήκης του Σέγγεν, αναβίωση εθνικιστικών τάσεων, απαξίωση του ρόλου που διαδραματίζει η Ένωση μέσα από την έξαρση του λαϊκισμού και κατά τον δοκούν υλοποίηση της αρχής της αλληλεγγύης, όξυνση του φαινομένου της τρομοκρατίας όπως αυτό που δυστυχώς βιώσαμε χτες, πιστεύω πως πρέπει έντονα να μας προβληματίσουν.
Τα πιο πάνω αποτελούν φαινόμενα που συλλογικά πρέπει να αντιμετωπίσουμε για να προστατεύσουμε την γεωγραφική, την πολιτική, την οικονομική ενότητα. Δηλαδή την ευρωπαϊκή ολοκλήρωση για την οποία σκληρά εργαστήκαμε. Κυρίες και κύριοι, ο πρόεδρος Γιούνκερ είχε παρουσιάσει ένα φιλόδοξο πρόγραμμα για την θητεία της παρούσας Επιτροπής με ορίζοντα τις επόμενες ευρωεκλογές που πλέον πλησιάζουν. Η Κύπρος, ως ένθερμος υποστηριχτής μιας πιο ισχυρής, πιο δημοκρατικής και πιο ενωμένης Ευρώπης, υπήρξε και παραμένει αρρωγός στην υλοποίηση του εν λόγω προγράμματος. Στο πλαίσιο αυτό, η διαβούλευση που βρίσκεται σε εξέλιξη αφορά το μέλλον μας. Το μέλλον της Ευρώπης αποτελεί μια πρώτη τάξης ευκαιρία να αφουγκραστούμε την κοινωνία των πολιτών, ώστε να είμαστε σε καλύτερη θέση να αξιολογήσουμε την αποτελεσματικότητα και να επαναπροσδιορίσουμε στοχευμένα τις πολιτικές μας για να γίνουν πιο υποφελείς προς τους πολίτες. Είναι ανάγκη να ακούσουμε τους πολίτες ώστε να αντιληφθούμε τα βαθύτερα αίτια της απαξίωσης που εκφράζεται μέσα σαν μια ένδειξη μέσα από το μεγάλο ποσοστό αποχής στις ευρωεκλογές και να αντιληφθούμε τους λόγους του χάσματος και της κρίσης εμπιστοσύνης. Κυρίες και κύριοι, η διαβούλευση για το μέλλον της Ευρώπης σε κάθε κράτος μέλος θα πρέπει να εδράζεται κατά την άποψή μου στα ακόλουθα ερωτήματα. Ποια Ευρώπη θέλουμε, αλλά και ποια διδάγματα αντλούμε από την μέχρι τώρα πορεία της Ευρώπης. Τι είναι αυτό που πρέπει να βελτιώσουμε και με ποιο τρόπο. Πόσο κοντά βρισκόμαστε στους πολίτες. Ποιες είναι οι γενεσιουργές αιτίες του αυξανόμενου ρεύματος εθνικιστικών αλλά και λαϊκιστικών κινημάτων και πώς θα μπορούσε το φαινόμενο αυτό να αντιμετωπιστεί. Πώς αντιμετωπίζονται οι αυξανόμενες κοινωνικές και οικονομικές ανισότητες μέσα στην Ευρώπη. Είναι, κατά την άποψή μου, κατεπίγουσα πλέον η ανάγκη για σαφείς απαντήσεις στο πλαίσιο μιας ειλικρινούς αυτοκριτικής, προβληματισμού και εν τέλει αναδιάταξης, ώστε να αντιληφθούμε σε τι αποτύχαμε και τι θα πρέπει να κάνουμε καλύτερα, ώστε ο πολίτης να μπορέσει να ξαναεμπιστευτεί την Ένωση και τους θεσμούς της. Να νιώσει ξανά ασφαλής, πεπισμένος ότι όλες οι προκλήσεις αντιμετωπίζονται. Να βιώσει την καθημερινότητα του το θετικό, στην καθημερινότητα του το θετικό αντίκτυπο των κοινών πολιτικών σε τομείς όπως η υγεία, το περιβάλλον, οι συνθήκες εργασίας, τομείς που επηρεάζουν τα προβλήματα της καθημέραν ζωής και της ευημερίας των πολιτών. Κύριε Πρόεδρε, αναντίλεκτα η Ευρωπαϊκή Ένωση αποτελεί ένα μοσαϊκό κρατών και λαών, η ομορφιά και η αξία του οποίου προκύπτει από την σύνθεση και την διαφορετικότητα. Το κάθε κομμάτι έχει την δική του αξία, μικρότερη ή μεγαλύτερη, όπως επίσης έχει τις δικές του ιδιαιτερότητες. Το μοσαϊκό παραμένει σε κάθε περίπτωση ατελές όταν από αυτό απουσιάζει έστω και το πιο μικρό κομμάτι. Επομένως, η ισχύς και η αξία κρύβονται στην σύνθεση και την ενότητα. Σε αυτό ακριβώς στηρίζεται και η συνεργασία μας. Στην ενότητα και στην αλληλεγγύη. Κυρίες και κύριοι, το 2013, με την ανάληψη της Προεδρίας του κράτους, βρέθηκα ενώπιον οδυνηρών διλημμάτων. Η Κύπρος αντιμετώπισε μια ισχυρή οικονομική κρίση που, δεδομένου του μεγέθους και της φύσης της οικονομίας της, επηρέασε αρνητικά την πλειοψηφία των πολιτών της. Λαμβάνοντας δύσκολες αλλά αναγκαίες αποφάσεις, με συγκεκριμένα και συγκροτημένα μέτρα και την στήριξη της κυπριακής κοινωνίας που βίωσε οικονομικές συνέπειες συγκρίσιμες με αυτές που ακολούθησαν την εισβολή του 1974, προβήκαμε στην υλοποίηση ουσιαστικών τομών και μεταρρυθμίσεων που επέτρεψαν την οικονομική μας ανασυγκρότηση συντομότερα από ό,τι και ο πιο αισιόδοξος θα ανέμενε. Μια επιγραμματική αναφορά στα θετικά αποτελέσματα που σημείωσε η κυπριακή οικονομία τα τελευταία χρόνια δικαιώνει
και την σειρά αποφάσεων ευθύνης που λάβαμε σαν κυβέρνηση και που μεταξύ άλλων θα μπορούσα συνοπτικά να αναφέρω την έξοδο από το πρόγραμμα οικονομικής προσαρμογής και μάλιστα σε συντομότερο διάστημα από όσο η διεθνής κοινότητα ανέμενε, συνεχείς αναβαθμίσεις από τους οίκους αξιολόγησης και επανένταξη της Κύπρου στην επενδυτική βαθμίδα, έξοδο της Κύπρου στις διεθνείς αγορές, για τέταρτη συνεχή χρονιά καταγράφεται θετικός ρυθμός ανάπτυξης που προσεγγίζει το 4%, συνεχή πτωτική τάση της αναργίας καταγράφοντας την ψηλότερη ετήσια μείωση μεταξύ των κρατών μελών και για πέμπτη συνεχή χρονιά προβλέπεται να έχουμε πλεονασματικό προϋπολογισμό. Κυρίες και κύριοι, είμαστε προσιλωμένοι και αποφασισμένοι να διατηρήσουμε την μακροοικονομική σταθερότητα, να διευρύνουμε τις συνθήκες κάτω από τις οποίες σημειώθηκε το πλεόνασμα και η υψηλή ρυθμή ανάπτυξης και να δώσουμε περαιτέρω όθηση στις εξαίρετες προοπτικές που δημιουργήθηκαν αναφορικά με τους κύριους παραγωγικούς τομείς. Στο ίδιο ακριβώς πνεύμα, πορευόμαστε και ως προς τον προϋπολογισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της ενεξελίξη διαπραγματεύσεις για το νέο πολιετές δημοσιονομικό πλαίσιο για την περίοδο 21-27, που οφείλει να αντανακλά την τροχιά ανάπτυξης στην οποία έχει εισέλθει η Ευρώπη μετά από μια δύσκολη δεκαετία εξαιτίας της παγκόσμιας οικονομικής κρίσης. Επιθυμούμε ένα φιλόδοξο προϋπολογισμό που να περιλαμβάνει τις αναγκαίες εκείνες δαπάνες για αντιμετώπιση των σύγχρονων κοινωνικών προκλήσεων. Προκλήσεις που αφορούν ένα ευρύ φάσμα πρωταρχικής σημασίας τομέων, όπως είναι η μετάβαση στην ψηφιακή ολοκλήρωση, η πρόθεση της αηφόρου ανάπτυξης, η κλιματική αλλαγή, η καινοτομία, η μετανάστευση, η άνοδος του ακραίου εθνικισμού, οι ασύμμετρες απειλές και η καταπολέμηση της τρομοκρατίας. Την ίδια στιγμή, το νέο πολιετές δημοσιονομικό πλαίσιο πρέπει να έχει επίκεντρο τον άνθρωπο, να έχει επίκεντρο τον Ευρωπαίο πολίτη και την αναβάθμιση της ποιότητας ζωής του. Μέσα από τον εξορθολογισμό δαπανών και τον ορθό προγραμματισμό, να βεβαιωθούμε πως τα χρήματα του Ευρωπαίου φορολογουμένου δαπανώνται σε στοχευμένες πολιτικές και σε καμιά περίπτωση δεν σπαταλούνται, δεν διασπαθίζονται σε μη αποδοτικά προγράμματα. Ο νέος προϋπολογισμός, δεδομένου πλέον ότι θα είμαστε μια Ευρώπη των 27, πρέπει να είναι κατάλληλα προσαρμοσμένος αλλά και ευέλικτος και να εξισορροπεί μεταξύ των παραδοσιακών πολιτικών μας αλλά και των σύγχρονων αναγκών. Στο πλαίσιο αυτό εξάλλου, τη στενότερη δηλαδή οικονομική συνεννόηση πρέπει να επιδιώξουμε ολοκλήρωση του εγχειρήματος της Τραπεζικής Ένωσης υπό το πρίσμα μιας ανανεωμένης νομισματικής και οικονομικής ένωσης αλλά και την πρόθεση της Ένωσης Κεφαλαγορών που θα κινητοποιήσει κεφάλαια για επενδύσεις στα κράτη-μέλη. Κύριε Πρόεδρε, αναμφισβήτητα, η κοινή αγορά που πρόσφατα συμπλήρωσε τα 25 της χρόνια αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα επιτεύγματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο διαχρονικός στόχος της υπεράσπισης των κεκτημένων της κοινής αγοράς απαιτεί την λήψη όλων εκείνων, όλων των απαραίτητων μέτρων, έτσι ώστε να επιτευχθεί η προσαρμογή στα νέα δεδομένα όπως αυτά έχουν εν τω μεταξύ διαμορφωθεί. Για να ανταποκρίνεται πλήρως στις σύγχρονες ανάγκες της ψηφιακής εποχής, στις προκλήσεις του χαμηλού ενεργειακού αποτυπώματος κυκλικής οικονομίας και πρωτίστως για να έχει θετικό αντίκτυπο στην καθημερινότητα των πολιτών της. Προσβλέπω στην αυριανή συζήτηση επί των συγκεκριμένων θεμάτων κατά τη διάρκεια των εργασιών του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, από το οποίο και αναμένω μια ισχυρή δέσμευση για μια ενδυναμωμένη κοινή αγορά του μέλλοντος. Κυρίες και κύριοι, προχωρώντας από την ήπια ισχύ στην κοινή αμυντική θωράκιση της Ένωσης, είναι γεγονός πως πολλά έχουν επιτευχθεί με την υιοθέτηση της συνθήκης της Λισαβόνας. Σαφώς υπάρχουν περιθώρια για περαιτέρω βελτιώσεις,
πάντοτε σε κλίμα συνένεσης και σεβασμού των ιδιαίτερων ευαισθησιών του κάθε κράτους μέλους. Η τυχόν διαφοροποίηση του τρόπου λήψης αποφάσεων στον τομέα της άμυνας φρονώ πως θα λειτουργούσε αντιπαραγωγικά ως προς τις απαραίτητες να υπάρχουν συγκλήσεις. Η Κύπρος αποτέλεσε και συνεχίζει να αποτελεί ένθερμο υποστηριχτή της ολοένα αυξανόμενης αμυντικής και στρατιωτικής συνεργασίας μεταξύ των κρατών μελών. Συγκαταλέγεται στις χώρες εκείνες που εξέφρασαν από την πρώτη στιγμή την επιθυμία για ένταξη στη μόνιμη διαρθρωμένη συνεργασία, στην γνωστή με την επωνυμία PESCO. Παρόλο που αναγνωρίζουμε την PESCO ως ένα αποφασιστικό βήμα, όραμα μας παραμένει η στρατιωτική αυτονόμηση της Ευρώπης. Η δημιουργία Ευρωστρατού, ενός φορέα ισχύως που θα σωρακίζει τα σύνορα της Ένωσης και θα λειτουργεί, και θέλω να το υπογραμμίσω, πάντα αποτρεπτικά και αμυντικά και όχι επιθετικά προς εξυπηρέτηση των συμφερόντων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα στη συνέχεια να αναφερθώ σε κάποιους εξωγενείς παράγοντες που όμως κλονίζουν την συνοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, παράγοντες που πρέπει κατά την άποψή μου με αποφασιστικότητα να αντιμετωπιστούν μέσα σε κλίμα ενότητας και αλληλεγγύης. Η πρωτόγνωρη ανθρωπιστική κρίση με την οποία τα τελευταία χρόνια είμαστε αντιμέτωποι επιβάλλει πρωτίστως την ανάγκη να αφήσουμε κατά μέρος διαφορετικές προσεγγίσεις και στενές εθνικιστικές προτεραιότητες. Η νότια γειτονιά της Ευρώπης αντιμετωπίζει μαζικές μεταναστευτικές ροές και το βάρος είναι δυσανάλογο για τα κράτη-μέλη, ιδιαίτερα της πρώτης γραμμής. Μεταξύ αυτών οφείλω να ομολογήσω και η χώρα μου, που δέχεται τελευταίως διαρκώς αυξανόμενες, υπέρμετρες μεταναστευτικές πιέσεις, με αποτέλεσμα να βρίσκεται σήμερα στην κορυφή των χωρών υποδοχής αιτητών πολιτικού ασύλου. Πάντα σε αναλογία πληθυσμού μιλώ. Πρόσθετοι λόγοι που επιτείνουν το πρόβλημα στην Κύπρο είναι από τη μια η διαχωριστική γραμμή μεταξύ ελευθέρων και κατεχομένων περιοχών και από την άλλη η συνεχιζόμενη άρνηση της Τουρκίας όχι μόνο να αναγνωρίσει την κυπριακή δημοκρατία αλλά και να υλοποιήσει τις συμφωνίες που συνήψε με την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως είναι η Συμφωνία της Επανεισδοχής. Δεν συνεργάζεται καν με τις κυπριακές αρχές, διότι θεωρεί, κατά τα άλλα υποψήφια προς ένταξη χώρα, ότι η κυπριακή δημοκρατία, κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι κλειπούσα. Θα έλεγα γενικότερα, όσον αφορά το σύστημα, πως απαιτείται άμεση αναθεώρηση του κοινού ευρωπαϊκού συστήματος ασύλου και των κανονισμών του Δουβλίνου για δικαιότερη κατανομή του μεταναστευτικού και προσφυγικού βάρους ανάμεσα στα κράτη-μέλη, καθώς ο τούτο καθίσταται πλέον απολύτως αναγκαίο. Μια άλλη, κυρίες και κύριοι, πρόκληση που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε είναι αυτή των κλιματικών αλλαγών. Η προσήλωσή μας στη Συμφωνία των Παρισίων, καθώς στην συστηματική και συντονισμένη δράση για μια πιο φιλόδοξη πολιτική στο πλαίσιο της ενεξελίξης συνόδου στο Κατοβίτσε της Πολωνίας, είναι θεωρώ επιβεβλημένη. Αν υποτιμήσουμε τους ορατούς κινδύνους, θα είναι δυστυχώς δραματικές οι επιπτώσεις, όχι μόνο για το οικοσύστημα, αλλά και την οικονομία και όπως όλοι αντιλαμβάνεστε και στην καθημερινή ζωή των συμπολιτών μας. Στο πλαίσιο του ευρύτερου περιφερειακού ρόλου που αναπτύσσουμε και των τριμερών συνεργασιών, πρόθεση μας είναι να αναλάβουμε συντονιστικό ρόλο σε περιφερειακό επίπεδο για αντιμετώπιση των συνεπειών της κλιματικής αλλαγής και σχετικές συνέργειες με χώρες της περιοχής. Όπως καλά γνωρίζετε, η περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου είναι μία εξ εκείνων των περιοχών που ήδη τα φαινόμενα της καιρικής, της περιβαλλοντικής αλλαγής έχουν επηρεάσει δυσμενέστατα. Κύριε Πρόεδρε,
Η πιο πλέον ουσιαστική πρόκληση στη μακρόχρονη ιστορία της Ένωσης είναι η απόφαση του Ηνωμένου Βασιλείου να αποχωρήσει, με αποτέλεσμα για πρώτη φορά 27 να καλούνται να διαχειριστούν ένα τέτοιο εγχείρημα. Ο σεβασμός της απόφασης του βρετανικού λαού ήταν βεβαίως η μοναδική επιλογή. Ως Ευρωπαϊκή Ένωση διαπραγματευτήκαμε με σοβαρότητα και ενότητα, στηρίζοντας την ομάδα του Μισελ Μπαρνιέ, η οποία και προετοίμασε το πλέγμα εκείνο των αρχών που θα επιτρέψουν την όσο το δυνατό πιο ομαλή έξοδο του Ηνωμένου Βασιλείου από την Ένωση. Είμαστε, πρέπει να ομολογήσω, απόλυτα ικανοποιημένοι από το συνολικό αποτέλεσμα των διαπραγματεύσεων. Υποστηρίζουμε μια ευρεία και πολυεπίπεδη σχέση μεταξύ Ηνωμένου Βασιλείου και Ευρωπαϊκής Ένωσης και προς αυτή την κατεύθυνση θα συνεχίσουμε να εργαζόμαστε. Η νέα σχέση πρέπει να είναι αμοιβαία επωφελής σε πλήρη αρμονία με τις αρχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την δομή της και την αυτονομία της. Ως προς τις βρετανικές βάσεις στην Κύπρο, εκφράζουμε επίσης την ικανοποίησή μας, εφόσον διασφαλίσαμε αυτό που εξ αρχής είχαμε θέσει ως στόχο, την απρόσκοπτη δηλαδή συνέχιση της εφαρμογής του ευρωπαϊκού κεκτημένου, προκειμένου όλοι οι Ευρωπαίοι πολίτες που κατοικούν στις βρετανικές βάσεις να την χάνουν των προνομίων του ευρωπαϊκού κεκτημένου και να συνεχίσουν να απολαμβάνουν τα δικαιώματα και τα ωφέλη της Ένωσης. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, ως Κύπρος επιθυμούμε δια των δράσεων μας να συμβάλλουμε σε μια ισχυρή και ενωμένη Ευρωπαϊκή Ένωση που προάγει την ειρήνη, την σταθερότητα, την ασφάλεια, την αλληλεγγύη και την ευημερία των λαών που συνθέτουν το μοναδικής αξίας μοσαϊκό της. Στο πλαίσιο αυτό, αξιοποιώντας την γεωγραφική μας θέση και τις άριστες σχέσεις με τους γειτονικούς λαούς, έχουμε αναπτύξει τα τελευταία χρόνια δράσεις και συνέργειες στον χώρο της Ανατολικής Μεσογείου. Σε μια ασταθή περιοχή, εγκαθιδρύσαμε μεθοδικά μαζί με την Ελλάδα τριμερείς μηχανισμούς συνεργασίας με χώρες της περιοχής όπως η Αίγυπτος, το Ισραήλ, η Ορδανία, ο Λίβανος και η Παλαιστίνη στη βάση του διεθνούς δικαίου και στις αξίες του αλληλοσεβασμού και της αλληλεγγύης. Κατόπιν εισήγησης της κυπριακής κυβέρνησης έχει εγκριθεί η πρότασή μας για σύσταση μόνιμης τριμερούς γραμματείας με έδρα την Κύπρο, έτσι ώστε να καταστεί πιο αποτελεσματικός ο μεταξύ μας συντονισμός, όπως επίσης και η συνεχής παρακολούθηση και αξιολόγηση της πορείας των εν λόγω συνεργασιών. Η θεσμοθέτηση των τριμερών συνεργασιών αποδεικνύεται ιδιαίτερα επωφελής και για την Ευρωπαϊκή Ένωση, κυρίως στον τομέα της ενέργειας, συμβάλλοντας στην επιδιωκόμενη ενεργειακή ασφάλεια και διαφοροποίηση των ενεργειακών πηγών και διαδρόμων προμηθείας της Ένωσης. Είναι εξάλλου πολύ σημαντικό ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση παραμένει με σαφήνεια αλληλέγγυα στην Κυπριακή Δημοκρατία ως προς την ενάσκηση των κυριαρχικών της δικαιωμάτων για έρευνα και εκμετάλλευση των φυσικών της πόρων εντός της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, ενώ σταθερά και με συνέπεια επισημαίνει την αποφυγή οποιονδήποτε απειλών ή αποσταθεροποιητικών ενεργειών μη συμβατών με όσα το διεθνές δίκαιο και το ευρωπαϊκό δίκαιο υπαγορεύουν. Κυρίες και κύριοι, κατά το εισαγωγικό μέρος της προσφώνησής μου, επεσήμανα πως οι Κύπροι ταύτισαν τη στιγμή της ένταξης της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση το δικό τους μέλλον με το μέλλον της Ένωσης και των υπολείπων Ευρωπαίων πολιτών. Προσδοκούσαν πως η ένταξη θα είχε καταλυτικό ρόλο και θα απέδιδε σε αυτούς τα ίδια δικαιώματα και το ίδιο επίπεδο σεβασμού των θεμελιωδών τους ελευθεριών, όπως αυτό που απολάμβαναν και απολαμβάνουν οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι πολίτες στις χώρες τους, χωρίς διαχωριστικές γραμμές, χωρίς εγγυητικά και επεμβατικά δικαιώματα τρίτων, παρουσία στρατού κατοχής και περιορισμού
στις βασικές ελευθερίες. Συχνά αναφέρομαι στο όραμα μου για μια Κύπρο φάρο σταθερότητας στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Ρεαλιστικά ομιλούντες κυρίες και κύριοι, γνωρίζομαι πως το φως αυτού του φάρου θα υπολείπεται της εν δυνάμει μεγίστης ισχύος του όσο η Κύπρος παραμένει διαρρευμένη. Κάποιες φορές οι τρέχουσες προκλήσεις, κυρίες και κύριοι, μας κάνουν να λησμονούμε μεγάλες ιστορικές αλήθειες, όμως το πρόβλημα της Κύπρου παραμένει κατά βάση πρόβλημα ξένης εισβολής και κατοχής και παραβίασης ανθρωπίνων δικαιωμάτων και θεμελιωδών ελευθεριών, αφού το 1974, πέραν του 1/3 του πληθυσμού της Κύπρου, αναγκάστηκε να προσφυγοποιηθεί στην ίδια του την πατρίδα. Την ώρα που η Ένωση πραγματεύεται την διαχείριση νέων τραγικών πολέμων που έχουν ως συνέπεια εκατομμύρια άνθρωποι να προσφυγοποιούνται, οι πρόσφυγες της Κύπρου συνεχίζουν να αποστερούνται των βασικών τους ελευθεριών, μην μπορώντας να απολαύσουν ειρηνικά τις περιουσίες τους και να ζήσουν στα σπίτια τους όπως έχουν κάθε δικαίωμα. Την ώρα που συζητάμε το μέλλον μας, το μέλλον της Ευρώπης, για τους Κύπριους πολίτες είναι ακόμη και αυτές οι τέσσερις βασικές ελευθερίες, αυτονόητες για όλους τους υπόλοιπους Ευρωπαίους πολίτες, ένας δύσκολα επιτεύξιμος στόχος. Η Πρόεδρος και τα μέλη της Επιτροπής Αναφορών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου έχουν πλήρη επίγνωση των πραγματικοτήτων και επιτρέψτε μου στο σημείο αυτό να εκφράσω εκ μέρους όλων των Κυπρίων ευχαριστίες και ικανοποίηση για την ανταπόκριση της Επιτροπής και την δράση της, ειδικά ως προς την περίκλειστη πόλη της Αμοχώς του. Δεν θα μπορούσα παρά να συμφωνήσω με τα συμπεράσματα της έκθεσης, ειδικότερα με την αναφορά πως η επιστροφή των Βαρωσίων στους νομίμους κατοίκους τους θα αποτελούσε το ιδανικότερο μοντέλο μέτρων οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Ένα μοντέλο συνύπαρξης και συνεργασίας Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων. Έναν άριστο προπομπό, αν θέλετε, της συνολικής λύσης. Πενθυμίζω άλλωστε ότι το 1984 και 1992 η Διεθνής Κοινότητα μέσω του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών αλλά και των ψηφισμάτων 550 και 789 κάλεσαν για την μεταβίβαση της διοίκησης της συγκεκριμένης περιοχής η οποία βρίσκεται υπό τουρκική κατοχή υπό την ευθύνη στα Ηνωμένα Έθνη. Δυστυχώς αυτό δεν κατέστη δυνατό λόγω της τάσης που η Άγκυρα τηρεί. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, η Ευρώπη που ορθώς ενεργά συμμετέχει ή αναλαμβάνει πρωτοβουλίες για επίλυση διεθνών προβλημάτων είμαι της άποψης πως έχει ηθικό καθήκον να συμβάλλει στην επίλυση ενός προβλήματος κράτους μέλους, ενός προβλήματος που αποτελεί ανοιχτή πληγή στο ίδιο της το σώμα. Η επούλωση αυτής της πληγής θα ενισχύσει την Ένωση όχι μόνο ηθικά αλλά και ουσιαστικά, αφού τότε μόνο η Κύπρος θα είναι σε θέση να διαδραματίσει στο μέγιστο των δυνατοτήτων της τον δικό της ρόλο σε μια περιοχή ιδιαίτερα σημαντική για τα συμφέροντα της Ένωσης. Αυτό που θέλω να διαβεβαιώσω τα μέλη του Ευρωκοινοβουλίου είναι την βούληση αλλά και την αποφασιστικότητα μου να εργαστώ άοκνα προκειμένου να επιτύχω μια λύση που δεν θα δημιουργεί νικητές και δεν θα αφήνει ηττημένους. Μια λύση που θα σέβεται απόλυτα τις προσδοκίες και ανησυχίες Έλληνο-Κυπρίων και Τουρκο-Κυπρίων, που θα δημιουργεί ένα λειτουργικό και βιώσιμο ομόσπονδο κράτος στην βάση των ψηφισμάτων του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών, των κατά καιρούς συμφωνιών μεταξύ των ηγετών των δύο κοινοτήτων, ένα κράτος κυρίαρχο και αναξάρτητο, απαλλαγμένο από τις όποιες εξαρτήσεις τρίτων μέσα από επεμβατικά ή εγγυητικά δικαιώματα ή στρατούς κατοχής. Ένα ευρωπαϊκό κράτος, του οποίου η δομή, οι θεσμοί και οι λειτουργίες θα συνάδουν απόλυτα με τις ευρωπαϊκές αρχές και αξίες. Γι' αυτό
και στηρίζουμε με κάθε τρόπο τις προσπάθειες του Γενικού Γραμματέα των Ηνωμένων Εθνών και της ειδικής του απεσταλμένης, με την ελπίδα πως πολύ σύντομα θα δημιουργηθούν εκείνες οι συνθήκες που θα μας επιτρέψουν να επανέλθουμε στην Τράπεζα των Διαπραγματεύσεων, στην Τράπεζα ενός συμφωνημένου πλαισίου και των υποδιαμόρφωση όρων αναφοράς με στόχο την συνολική λύση και την επανένωση της πατρίδας. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, θα ήταν, πιστεύω, ασύγνωστη παράληψη αν με την ευκαιρία που σήμερα μου δίδεται δεν εξέφραζα τις ευγνώμονες ευχαριστίες του κυπριακού λαού, Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων, προς το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο για την αμέριστη στήριξη στις προσπάθειες που καταβάλουμε για εξέβραση ειρηνικής λύσης σε ένα ευρωπαϊκό κράτος. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, καταλήγοντας, θα ήθελα για άλλη μια φορά να σας ευχαριστήσω για την ευκαιρία που μου δώσετε να αναπτύξω το όραμα μου για το μέλλον της Ευρώπης. Το πώς εμείς οι Κύπροι βλέπουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πολλές, φίλες και φίλοι, οι προκλήσεις και δικαιολογημένα υψηλές οι από εμάς προσδοκίες. Υπάρχουν όμως όλα τα απαραίτητα συστατικά και εχέγγυα, αρκεί να παραμείνουμε απαλλαγμένοι ή αλληλέγγυοι μάλλον και με σεβασμό στις βασικές αξίες που διαχρονικά η Ένωση πρεσβεύει. Εμείς είμαστε οι συνεχιστές του αρχικού οράματος για μια Ευρώπη δυνατή και ευημερούσα. Όχι μόνο για να συντηρήσουμε το πολύτιμο μοσαϊκό μας, αλλά για να το αναδείξουμε περαιτέρω. Για αυτή την ευημερούσα Ευρώπη είναι που πρέπει να ενώσουμε δυνάμεις, αφήνοντας κατά μέρος διαφορετικές προσεγγίσεις και στενά εθνικά συμφέροντα, προκειμένου να αντιμετωπίσουμε αποτελεσματικά τις κοινές προκλήσεις. Μόνο έτσι μπορεί να επιτύχουμε ένα λαμπρό μέλλον για την Ένωση και για τους πολίτες της. Σας ευχαριστώ θερμά. Κλείνει ο κατάλογος όσων θέλουν το λόγο στο Catch the Eye. Όσοι θέλουν να συμμετάσχουν, ελπίζω να έχουν εγγραφή. Αρκεί να σηκώσετε την κάρτα ψηφοφορίας σας ή να πατήσετε οποιοδήποτε κουμπί για να εγγραφείτε. Πολύ ωραία. Και τώρα, εν ονόματι της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, ο κύριος Κατάινεν, ο αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, έχει το λόγο. Κύριε Ταγιάννη, πρόεδρε Αναστασιάδη, κυρίες και κύριοι, όλες οι σκέψεις μας πηγαίνουν στα θύματα των επιθέσεων κατά της ανθρωπότητας, επιθέσεις που καταδικάζουμε. Είμαστε ευγνώμονες προς όσους προσέτρεξαν και προς το ακαταπώνητο έργο τους και προς τις προσπάθειες για να διωχθούν οι υπεύθυνοι. Υπερασπιζόμαστε ανοιχτές και ελεύθερες κοινωνίες με όλα τα μέσα που διαθέτουμε. Η πόλη του Στρασβούργου είναι σύμβολο ευρωπαϊκής ειρήνης και δημοκρατίας. Οι αξίες αυτές είναι αξίες που πάντα θα υπερασπιζόμαστε. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή είναι στο πλευρό της Γαλλίας και του γαλλικού λαού αυτή την πολύ δύσκολη στιγμή. Αξιότιμα μέλη, ελπίζω, θα ήπηγα να είχαμε μια καλύτερη κατάσταση μπροστά μας και αυτή να συζητούσαμε. Όμως δεν θα κατεβάσουμε τα χέρια, πρέπει να συνεχίσουμε να προσπαθούμε να χτίζουμε μια ασφαλέστερη Ευρώπη για τους πολίτες και τα παιδιά μας. Το μίσος, η έλλειψη ανοχής και ανεκτικότητας δεν ανήκουν στις κοινωνίες μας, δεν είναι μεταξύ των αξιών μας. Θέλω να ευχαριστήσω τον πρόεδρο, τον φίλο μου, τον Νίκο, που ήρθε εδώ για να συζητήσουμε το μέλλον της Ευρώπης.
Θυμάμαι όταν μιλήσαμε για το μέλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη Φιλανδία, στο γραφείο του Πρωθυπουργού, πολλά χρόνια πριν. Όλα αυτά τα χρόνια συνεχίζουμε αυτή τη συζήτηση. Και τώρα, εδώ στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, είμαστε ξανά μαζί για να συζητήσουμε και με τους Ευρωβουλευτές τις προκλήσεις, τις ευκαιρίες και την κατεύθυνση θα πρέπει να πάρει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρόεδρε, εσείς και η χώρα σας δείξατε πάντα αλληλεγγύη στην Ευρώπη όλα αυτά τα χρόνια. Στα θέματα μετανάστευσης ήσασταν πάντα παρόντες και αναλάβατε και μεγαλύτερο από το βάρος που σας αναλογεί. Η χρηματοπιστωτική κρίση έκπληξε την Κύπρο πολύ περισσότερο από άλλες χώρες. Τα ελαττώματα δεν θα εξαλειφθούν εν μία νυχτή, αλλά σήμερα νομίζω ότι η οικονομία και η αγορά εργασίας ανακάμπτει. Το 2017 αυξήθηκε πάνω από 4% και βλέπω ότι τα ποσοστά σας και οι ρυθμοί σας είναι εντυπωσιακοί και φέτος. Είναι σταθερός ο χρηματοπιστωτικός τομέας. Όμως τα μη εξυπηρετούμενα δάνεια είναι ακόμα αρκετά ψηλά. Επιστρέφουν οι επενδύσεις. Χάρη εν μέρη στο σχέδιο Juncker, το οποίο βοήθησε να συγκεντρωθούν επιπλέον 109 εκατομμύρια ευρώ σε επενδύσεις. Επίσης, υποστηρίξαμε 124 μικρές επιχειρήσεις και νεοφυείς επιχειρήσεις για να δημιουργήσουν και θέσεις απασχόλησης. Τέλη Ιανουαρίου θα επισκεφτώ την Κύπρο για να συζητήσω περαιτέρω το σχέδιο Juncker και να βοηθήσουμε να δημιουργηθούν θέσεις απασχόλησης. Αν άλλαξε η κατάσταση, αυτό οφείλεται στην δύναμη και στην σκληρή δουλειά του κυπριακού λαού. Θέλω να αποτίσω φόρο τιμής σε αυτό το λαό, κυρίως σήμερα, για όλα όσα έκανε. Θέλω να αποτίσω φόρο τιμής σε εσάς, Πρόεδρε, σε σένα, Νίκο, για την δέσμευσή σου στο πρόγραμμα ανάκτησης. Ελήφθησαν σκληρές αποφάσεις και αυτό δεν θα πρέπει να το παραβλέψει κανένα στην Ευρώπη. Ξέρουμε ότι υπάρχουν πολλά που πρέπει να γίνουν ακόμα. Η Κομισιόν θα σας βοηθήσει σε κάθε βήμα σας και μέσω εξατομικευμένης βοήθειας. Σας έχει δώσει ήδη 520 εκατομμύρια ευρώ για να υποστηρίξει την οικονομία της νήσου και να στηρίξει τις σχέσεις και τους δεσμούς ανάμεσα στις δύο κοινότητες. Θα συνεχίσει να υποστηρίζει την Κύπρο γενικά σε ό,τι αφορά την υλοποίηση επίσης των κλιματικών και ενεργειακών στόχων. Η Ευρώπη θα είναι αλληλέγγυα με την Κύπρο, όπως η Κύπρος είναι αλληλέγγυα προς την Ευρώπη. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, ιδίως για να μπορέσουμε να θέσουμε ένα τέλος στη διαίρεση της νήσου. Είμαστε έτοιμοι να βοηθήσουμε με κάθε τρόπο ως Κομισιόν. Η Κομισιόν θα απαντά πάντα στις εκκλήσεις σας για διαπραγματεύσεις και συζητήσεις που θα γίνονται υπό την αιγίδα του ΟΗΕ με στόχο μια δίκαιη, ευρεία και βιώσιμη λύση. Αυτά θα είναι τα ωφέλη. Τα ωφέλη της Κύπρου θα είναι ωφέλη και για την Ευρώπη αλλά και για την σταθερότητα της ευρύτερης περιοχής. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο και πιο ισχυρό μήνυμα για το κοινό μας μέλλον από αυτό. Αυτό το μέλλον πρέπει να το προετοιμάσουμε από σήμερα. Μέσα στη εβδομάδα οι Ευρωπαίοι ηγέτες και ο Πρόεδρος θα κάνουν μια πραγματική συζήτηση για το μέλλον μας και για το μακροπρόθεσμο προϋπολογισμό μας. Δεν θα μιλήσουν μόνο για νούμερα, για αριθμητικά στοιχεία. Θα μιλήσουν για το μέλλον μας. Θα αποφασίσουν τι πρέπει να πετύχει η Ευρώπη, τι πρέπει να υλοποιήσει η Ευρώπη. Θα αποφασίσουν πού θα επενδύσουμε στο μέλλον. Όλα τα θέματα που έχουν μεγάλη σημασία και στον κυπριακό λαό, αλλά και στους ευρωπαϊκούς λαούς. Ακριβώς γι' αυτό η Κομισιόν έχει προτείνει ένα δίκαιο και μοντέρνο προϋπολογισμό, πιο αποτελεσματικό, που θα στοχεύει στα θέματα που έχουν σημασία για τους περισσότερους λαούς, όπως ζητάει και ο κυπριακός λαός. Φερρυπίν, θα υπάρχει τριπλασιασμός στη χρηματοδότηση για τη μετανάστευση και την ασφάλεια. Σχεδόν τριπλασιασμός, ούτως ώστε να είμαστε σίγουροι ότι η Ευρώπη μπορεί να προστατεύει τους πολίτες της. Θα είναι ειδικά και ιδιαίτερα σημαντικό για την Κύπρο, γιατί ως χώρα ανέλαβε πολλές ευθύνες στον τομέα αυτό.
χρηματοδότηση για την έρευνα και την καινοτομία. Και αυτό θα αυξηθεί κατά 15%. Επίσης, προτείνουμε να διπλασιάσουμε τα μέσα του Erasmus Plus και το πρόγραμμα για την ψηφιακή Ευρώπη θα έχει προϋπολογισμό 9 δισεκατομμύρια ευρώ. Υποστηρίζουμε το μετασχηματισμό της Ευρώπης. Όλα αυτά θα δώσουν πραγματικές ευκαιρίες στους Κύπριους για να